92, ο Κόλμαν 97, ο Μπολτ 95 και τελικά ο Γκάτλιν, ο οποίος υποκλίνεται στο γκολ. Στη σκηνή της δεκαετίας, Κόλμαν και Μπολτ κοιτούσαν ένας τον άλλον και εμείς αυτούς τους δύο και ο Ντάστιν Γκάτλιν ο νικητής. Έτρεχε στις τελευταίες σειρές ο Γκάτλιν στην 8η διαδρομή, ο Κόλμαν με τον Μπολτ κοιτούσε ένας τον άλλον και τελικά ο Μπολτ τελειώνει τρίτος. Ο Μπολτ τελειώνει τρίτος και ο Γκάτλιν δίνει τη δική του απάντηση σε 60.000 θεατές που σας λέγαμε ότι το γιουχάρουν όλες αυτές τις μέρες. Ο Μπολτ δεν καταφέρει να τελειώσει ως πρώτος, όπως ο ίδιος έχει πει, τίποτα δεν μπορεί να σταματήσει την πορεία του προς την αιωνιότητα. Είναι ο Γκάτλιν. Ο Γκάτλιν στα 35 του χρόνια καταφέρνει σε μια χρονιά που δεν ήταν καλή για αυτόν να κερδίσει τα τράλια και να έρθει εδώ ως outsider και όποιος φαβορί και να κερδίσει μέσα στο Λονδίνο, κλαίει και έχει πάρα πολλούς λόγους να κλάψει. Αυτός ο άνθρωπος πέρασε πάρα πολλά, για τα οποία βεβαίως και ευθύνεται ο ίδιος σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά νομίζω ότι αξίζει και σε αυτόν η υπόκληση. Σε τρεις αυτές τα φώτα δικαιολογημένα. Στο Μπολτ για να τελειώνει μια πολύ μεγάλη καριέρα, όχι στο ψηλότερο σκαλοπάτι του βάθρου, ο Μπολτ έχει αφήσει το γύρο του πειράγου, αλλά δεν μπορούμε να πούμε τίποτα πια για αυτό το γίγαντα του αθλητισμού. Ο Κόλμαν που είναι the next big thing που λένε οι Άγγλοι και οι Αμερικανοί εδώ σύντομα των αγώνων, και ο Γκάτλιν που μπορεί πια, νομίζω, δικαιωμένος για τον εαυτό του στη μεγάλη του επανεμφάνιση, ακόμη και να σταματήσει σήμερα. Ήταν απίστευτο αυτό που έγινε, όλοι κοιτούσαμε τον Μπολτ και τον Κόλμαν, εδώ είναι ο Μπολτ που χειροκροτά, έχει παγώσει το στάδιο. Πρώτη φορά μετά το 100 μέτρο δεν χειροκροτά κανένας. Έχει παγώσει το στάδιο, οι Βρετανοί δεν μπορούν να συνειδητοποιήσουν αυτό που συνέβη. Αυτό για μένα στο συγχρόνιο του θα δεν έχει γίνει, γιατί είναι αθλητισμός. Τώρα αρχίζουν κάποια χειροκροτήματα. Ο Κόλμαν